τη σκητάλη από την Αφρική στην Ασία, από τον Ειρηνικό στην Άπο Ανατολή και από εκεί στην Λατινική Αμερική με τον Χαβιέ Μίχου, μετά τον Βουέλ Πάλμε, την Παραβόρα, τον Ντόν Καν Κι. Λίγα μέτρα ακόμα για την αλλαγή της σκητάλης, την αναπάδευση. Μέση Ανατολή και Βόρεια Αφρική, Σαουζάν Μανσού και η φλόγα σιγά σιγά οδεύει. Και στην πραγματικότητα, εκτός από το γύρο του σταδίου, κάνει και το γύρο του κόσμου, από μια περιοχή στην άλλη. Μετά την Μέση Ανατολή, εκεί στη γωνία, στα σκαλιά, για να κατέβει το διάστημα. Βόρεια Αμερική, η χώρα που στηρίζει από πρώτη τους Ολυμπιακούς Αγώνες, στο μέλλον της Πολιτικής Αμερικής, Ελίσσα Ντόραχη. Κατεβαίνει τα σκαλιά. Για να μεταλαμπαδεύσει τη φλόγα εκεί από που ξεκίνησε βέβαια. Γιατί η έννοια των κύκλων είναι πανταχού παρούσα στην ιστορία που παρακολουθήσαμε αυτές τις 4 ώρες που είμαστε εδώ στην απευθείας μετάδοση της ΕΤΕΝΑ. Και τώρα μπαίνει και η μετάδοση στην τελική της ευθεία και η φλόγα στην τελική της ευθεία. Ηρακλής Κοντός για την Ευρώπη και την Ευρασία. Ο Έλληνας πρωταθλητής της ιστοπλοείας στο Special Olympics. Διανύει τα τελευταία περίπου 150 μέτρα για να φτάσει στο βωμό, αφού η φλόγα πέρασε από τα χέρια των εκπροσώπων της Αφρικής, της Ασίας Ειρηνικού, της Αποανατολής, Ανατολικής Ασίας, της Λατινικής Αμερικής, της Μέσης Ανατολής, Βόρειας Αφρικής, της Βορείου Αμερικής και ΗΠΑ, της Αμερικής, της Ευρώπης και Ευρασίας. Ο Έλληνας αθλητής των Ειδικών Ολυμπιακών, ο Ηρακλής Κοντός, διανύει τα τελευταία μέτρα για τη σημαντικότερη στιγμή της τελετής έναρξης. Ο Ηρακλής Κοντός είναι έτοιμος να μεταλαμπαδεύσει τη φλόγα στο βωμό που θα κρατήσει άφρεστη τη φλόγα και το φως της τις επόμενες μέρες. Απόλυτη. Και από εδώ και πέρα, τα χειροκροτήματα. Καταπληκτικό. Πάρα πολύ ωραίο. Από αυτή τη στιγμή η φλόγα εκεί ψηλά στο λόφο του Αρνητού, πάνω από το υπέροχο και ιστορικό Καλιμάρμα Παναθηναϊκό Στάδιο που θα φωτίζει τις καρδιές μας και φυσικά θα δίνει ένα ακόμη νόημα μεγαλύτερο, υψηλότερο Και θα έχουν και ένα λόγο οι Αθηναίοι να κοιτάζουν λίγο ψηλά αναζητώντας μια φλόγα. Να κοιτάζουν ψηλά αναζητώντας μια φλόγα. Νομίζω από σήμερα, Μαρία, δικαιούμαστε να έχουμε μια ψυχική ανάταση. Μας θέλουν όλοι αυτοί οι άνθρωποι το Special Olympics, αλλά είναι η ώρα Για το τραγούδι των αγώνων, αν και στη πρωτοψάλτη, Βιτόριο Γκρικόλο, στίχη του τραγουδιού της Ρεβέκα Σερούση, η παιδική χοροδία Λαβρίου Άνιμους, λίγο πριν το φινάλε της μετάδοσής μας. Είμαι εδώ σε ό,τι ζεις, τρέξιμο ανέμου, δύναμη ψυχής. Είμαι εδώ να αγωνιστώ κάθε μου στιγμή και κάθε μου λεπτό. I am in your game, I am in to reach the top, let's give a name through the hopes that take us high. I am in your dreams, let's take these wings and fly. I am your world, your winning world. Be all for one and let's be one for all. We are the stars and we can be the sun. You are the joy of life and fun. Let's feel our hearts get in and run. In our world, are we? Είμαι εδώ γιατί είσαι εσύ. Η ζωή συνήκει και το φως μαζί. I am in this living world. Hold my hand and make me live for what I love. I am your world, your winning world. Be
It's a wonderful winning world, ένας υπέροχος κόσμος των νικητών, άρχιστης πρωτοψάλτη Βιτόριο Τριγκόλο, 14 γυναίκες μουσική με ένκορδα, 4 ηλεκτρονικά όργανα και η παιδική χοροδία Άνεμους. Πρόεδρος Ελληνικής Δημοκρατίας, ο κύριος Παπούλιας, αποχωρεί από το στάδιο. Υποθέτω ευχαριστημένος και συγκεκριμένος. Ο πρώτος εθελοντής των Special Olympics των Παγκόσμιων Αγώνων Αθήνα 2011. Ο Μάριος Φραγκούλης μας ευχαριστεί. Η Βανέζα Williams μας λέει μπράβο. Λέει ευχαριστούμε πάρα πολύ για αυτή την καταπληκτική βραδιά. Κυρίες και κύριοι, κάπου εδώ η τελετή έναρξης έλαβε τέλος. Από σήμερα ως και τις 4 Ιουλίου, 7.500 αθλητές Special Olympics από 172 χώρες όλων των επίπεδων ικανότητας θα λάβουν μέρος σε 21 αθλήματα Ολυμπιακού τύπου. Η είσοδος είναι ελεύθερη στους αθλητικούς χώρους και ο υπέροχος κόσμος των νικητών μαζί με τους 25.000 εθελοντές σας περιμένουν να δώσετε το παρόν. Επίσης, θα θέλαμε να ευχαριστήσουμε, να απευθύνουμε θερμές ευχαριστίες σε όσους εργάστηκαν για τη μετάδοση, το έμπειρο προσωπικό της ΕΡΤ, το σκηνοθέτη μας, τον κύριο Ταΐ, την παραγωγή, τους τεχνικούς, όλους